Γεια σας φίλοι μου, στο σημερινό βίντεο όπως είδατε και από τον τίτλο θα δούμε νέα από τα περιστέρια. Λοιπόν, το νέο είναι ότι κολλάφθηκε το πρώτο πιτσουνάκι. Ορίστε, να το. Μικρούλι. Σήμερα το πρωί κολλάφθηκε. Το αφήνουμε. Να το, μισό λεπτάκι να το βάλω έτσι πως ήταν. Και τώρα περιμένουμε να κολλαφθεί και αυτό το αυγό. Να το. Εχθές έβλεπα το αυγό ράγιζε και λέω σήμερα θα είχε κολλαφθεί και ήρθα και είχε κολλαφθεί. Ναι. Συγγνώμη παιδιά. Αυτό αύριο μεθαύριο θα κολλαφθεί κι αυτό. Δηλαδή το ξέρω ότι αυτή τη βδομάδα θα βγουν τα περιστέρια. Μακάρι πρώτα ο Θεός να πάνε όλα καλά, να μην γίνει κάτι, να βγει το αυγό, να μεγαλώσουν φυσιολογικά. Τώρα είναι ο πατέρας εδώ. Η μάνα τώρα έχει πάει έξω. Ταϊσμένο είναι, ναι, όπως το βλέπω, ταϊσμένο. Εδώ τους έχω ρίξει τροφή για να τρώνε. Τώρα τους ρίξα λίγο καλαμπόκι γιατί το πρωί μου τελείωσε το στάρι και πρέπει να πάω πάρω τώρα το απογευματάκι θα πάω. Έχω μιλήσει να μου φέρουν ένα τσουβάλι. Ναι. Γενικά ο πατέρας είναι πολύ ημερός, τον είχα μεγαλώσει. Α, όχι, παιδιά, ξεχάστηκα. Δεν τον είχα μεγαλώσει εγώ αυτόν. Τον δώσανε, τον αδερφό του είχα μεγαλώσει. Ναι, το αυγουλάκι να το. Ακούγεται και ο χτύπος καρδιάς, κάνει τουκ τουκ τουκ. Να και το πιτσουνάκι κολλάφθηκε. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Θα αφήνω λίγο παιδιά να το δείτε πριν κλείσουμε το βίντεο. Είπα πριν ότι αυτό ήταν το βίντεο, αλλά σας αφήνω λίγο να τα δείτε γιατί δεν σας άφησα. Να το. Κουνιέται, είναι υγιέστατο. Να το. Και δυστυχώς παιδιά έχω να πω και κακά νέα. Τώρα που το θυμήθηκα αφού σας δείχνω κιόλας. Δυστυχώς το περιστέρι διάσωσης κατέληξε. Όχι τώρα, είναι εδώ και 5 μέρες. Απλά δεν είχα χρόνο να κάνω ένα βίντεο. Ανέβαζα, αλλά όχι να κάνω αυτό το βίντεο. Ναι, κρίμα παιδιά. Να το πιτσουνάκι. Σαν τον πατέρα και σαν τη μάνα θα βγουνε. Όπως τα άλλα. Και να παιδιά, αυτό το περιστέρι που το έχει φάει ποντίκι στο κεφάλι έβγαλε πούπουλα στο κεφάλι. Επιτέλους, γιατί ήταν άσχημο πολύ. Τα αφήνουμε κάτω. Να το πιτσουνάκι. Και ναι, δυστυχώς παιδιά κατέληξε το άλλο το περιστέρι. Κρίμα. Αλλά τι να κάνουμε αφού έτσι ήταν, έτσι έγινε. Και γεια σας.